στριμάρω τώρα. Αυτό είναι ο μόνος τρόπος που μπορώ να το βάλω αυτή τη στιγμή. Γεια σας. Όλοι έτσι άρχισαν, το ξέρω, αλλά θα σταματήσει και για μένα αυτό. Χρωμοσάπιες πραγματικά θέλω να ξέρεις ότι δεν θέλω να σε ξαναδώ εδώ πέρα από ό,τι πιο κουραστεί να σε κάνω πάνω. Τέλος πάντων. Έτσι καταφέρατε να με διώξετε από το Twitch, εντάξει. Κάποιος έπρεπε να νικήσει. Για όλο αυτό. Και νικήσατε εσείς, εντάξει. Να γίνει αυτό, οπότε δεν ήθελα να σταματήσω. Αλλά δεν μπορώ να σταματήσω. Συνεχίσω. Μου φαίνεται αυτή πολύ άσχημα. Έχω παρατήσει όλα για να στριμάρω μέσα στο κομμάτι. Δεν θέλω, δεν θέλω. Εντάξει, κατάλαβα, πέρασαν 2 εβδομάδες από τότε ακριβώς, ήταν Κυριακή. Για μένα, που θα τη θυμάμαι, ίσως να αντέξω κάτι, ούτε τίποτα. Να συνεχίσετε να μου μιλάτε στα παιχνίδια και θέλω πολύ να συνεχίσω να παίζω Warcraft με εσάς που παίζω και League of Legends με εσάς που παίζω. Διαβάζω το chat και μετά κάθε μέρα κάτι γίνεται και εμένα μου σπάει η καρδιά μου. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Εφόσον είμαι πια τόσο καθυστερημένη και εφόσον είμαι τόσο λίγη και εφόσον είμαι τόσο χαζή, για ποιο λόγο να συνεχίσω. Για ποιο λόγο να συνεχίσετε στην οδηγία, ήταν όλοι αυτοί που μπαίνανε εδώ μέσα και με βρίζανε. Μπαίνανε εδώ μέσα και με κάνανε κουρέλι κάθε μέρα. Και εγώ καθόμουν και σα ανεχόμουν. Έχω μπανάει το μισό. Το μισό κόσμο που έχει μπει εδώ μέσα έχει πάει μπάνω από μένα. Και μου λέτε να ξεμπανάρω. Ξέρετε τι άκουγα κάθε μέρα, ξέρετε τι μου γράφονται στο Facebook και ξέρετε για ποιο λόγο δεν απαντάω στα μηνύματά μου. Δεν έχω την αντοχή. Κάποιος σπάνια. Έχω χάσει φίλες μου που αγαπούσα, έχω πληγώσει άτομα. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Τι άλλο θα μου κάνουν στις 2 εβδομάδες, δηλαδή, εγώ τι είμαι ο στόχος. Ήταν ωραία, πέρασα καλά. Ευχαριστώ πολύ όλους σας, ευχαριστώ πολύ όλους εσάς. Αλλά πολλές φορές. Αυτό που είπα χθες το είπα και σήμερα πολλές φορές. Κάνουμε πράγματα που δεν ξέρουμε γιατί τα κάνουμε, δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Να με λύγησαν και κέρδισαν και έχω ντροπιαστεί, έχω ξεφτυλιστεί σε όλο το ίντερνετ. Σε σημείο που μου στέλνει η φύση είστε. Δεν μπορώ να με βρίσω μετά. Δεν μπορώ.
εξηγήσω ότι δεν μπορώ, προσπαθώ, έχω προσπάθησα και τώρα που θα το κλείσω το τρίτη, δεν χτυπήσω αυτά που κάνω. Γιατί δεν θέλω, δεν κάνω κάτι στοχεύω. Δεν είχα την εντύπωση. Πρέπει να το ζωή μου, πρέπει να το πίσω ζωή. Κουράστηκα, ήταν πάρα πολύ να συνεχίσω. Περνώ υπέροχα όταν είμαι τέτοια ώρα με εσάς. Γι' αυτό θέλω οι μόνοι άνθρωποι που θα πάρουν εξήγηση να έχετε εσείς. Τα άτομα που κάθετε τόσο αργά για μένα. Μόνο εσείς με νοιάζετε. Όλοι οι υπόλοιποι δεν με ενδιαφέρουν καθόλου. Ούτε με περίπτωση, ούτε τίποτα. Δεν θέλω να γνωρίσω τον κόσμο, όχι. Δεν θέλω να τον γνωρίσω ακόμα τον κόσμο. Αν είναι έτσι ο κόσμος, δεν θέλω να τον γνωρίσω. Θέλω να κλειστώ στη δικιά μου τη φούσκα που είχα γύρω μου και να μην αφήνω κανένα να με ενοχλεί. Γιατί δεν μπορώ. Συγχαρητήρια που τελειώσατε ένα stream, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Ρωτήστε με και θα το κλείσω. Ρωτήστε με θέλετε. Δεν είναι σκηνή. Όλο αυτό το κάνω επειδή το αισθάνομαι. Δεν έχω καμία όρεξη να τα κάνω αυτά. Επειδή είναι στοχευμένα δυστυχώς. Εγώ όταν ξεκίνησα δεν ήξερα τίποτα από το stream. Και δεν ξέρω για ποιο λόγο, τώρα καλώς ή κακώς έμαθα και κατάλαβα ότι δεν μου αρέσει. Το καλό στην ιστορία ήταν ότι γνώρισα κόσμο, γνώρισα εσάς, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να συνεχίσω. Δεν κατηγορώ κανέναν, κατηγορώ τον εαυτό μου που είναι τόσο ηλικία. Μην είναι το μόνο άτομο που κατηγορώ. Δεν ήταν αυτό που κατάφερα, ήταν όλο το, ήταν μόνο hate αυτό που έπαιρνα. Αν έτσι φέρεστε εσείς σε καινούριου streamer, αν εσείς το άρμη σας, όλοι σας φέρεστε έτσι σε κάποιον που προσπαθεί να κάνει κάτι καινούριο, δεν έπρεπε να σας αφήσω, δεν έπρεπε να επηρεαστώ από τίποτα από όλα αυτά, αλλά